Να μου επιτρέψετε πριν ξεκινήσω να εκφράσω τα συλληπιτήριά μου στις οικογένειες δύο ακόμα άτυχων οικοδόμων που έχασαν πριν λίγη ώρα τη ζωή τους από πτώση από μεγάλο ύψος κατά τη διάρκεια εργασιών σε μονάδα της ΔΕΗ στην Κοζάνη. Κύριε Υπουργέ, μέσα σε λίγες μέρες προστίθονται άλλοι δύο εργάτες στο μαύρο κατάλογο των θυμάτων ενός εγκλήματος που δυστυχώς έχει τα ίδια χαρακτηριστικά. Και βέβαια δεν μπορεί γι' αυτό το λόγο να χαρακτηρίζονται ως ατυχή γεγονότα. Η έλλειψη των μέτρων για την προστασία της υγείας και της ασφάλειας στους χώρους δουλειάς, η εντατικοποίηση της εργασίας, οι κυβερνητικές πολιτικές και οι εργοδοτικοί σχεδιασμοί που απογειώνουν πραγματικά το βαθμό εκμετάλλευσης, μετατρέπουν τους χώρους δουλειάς σε αρένες θανάτου. Είναι σίγουρο ότι αυτά τα γεγονότα θα πολλαπλασιαστούν αν περάσει το αντεργατικό έκτρωμα της κυβέρνησης για τη δεκάωρη απλήρωτη δουλειά, για την περαιτέρω εντατικοποίηση της εργασίας, για να χτυπηθεί κάθε φωνή που αντιπαλεύει και διεκδικεί, αντιστέκεται σε αυτά τα σχέδια οργανωμένα μέσα από τα σωματεία της. Εμείς διαβεβαιώνουμε ότι αυτά τα εγκλήματα ούτε ξεχνιούνται ούτε θα παραγράφονται και καλούμε τους εργαζόμενους να παλέψουν για να σταματήσουν οι ζωές τους πραγματικά να γίνονται λίπασμα για κέρδη μιας χούφτας μεγαλοεπιχειρηματιών.